Φίλοι και φίλες, γεια σας. Βρισκόμαστε εδώ στο Ρεοκάστρο για να μεταδώσουμε το παιχνίδι Κέρανος Ρεοκάστρου Αναγέννηση Χαλκιδόνας. Ήδη βλέπουμε τις δύο ομάδες να μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο στα πλαίσια της Α1 κατηγορίας και του συγκεκριμένου ομίλου. Εδώ το παιχνίδι μεταξύ Κεραυνού και Αναγέννησης, διαιτής κύριος Δαδάνης με Αδαμόπουλο, Μίτσιο, βοηθούς. 1 λεπτού σιγή στα παιχνίδια της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Μακεδονίας για τον άδικο χαμό του 19χρονου Άλκη. Ο αγώνας ξεκίνησε, ο αγώνας ο οποίος είναι μια ευγενική προσφορά από την εταιρεία Πολιέκο. Γιάννης Καρακόλης, Βιπέθ Σύνδου με τηλέφωνο επικοινωνίας 2310-799-864, κινητό 6955-069-581. Πολιέκο.gr, Γιάννης Καρακόλης. Πιέζει ο Φώτος, κερδίζει ο Φώτος, για να δούμε τώρα. Φώτος, θα δώσει μπροστά εκεί, θα κάνει το κατευθείαν το σουτ που έκανε ο Μπάλιος και μπάλα θα φύγει δίπλα από το κάθε δοκάρι. Πρώτη μεγάλη ευκαιρία για τη φιλοξενή ομάδα της Αναγέννησης Χαλκιδόνας με τον Μπάλιο. Τσαλώνης, Χατζαγοράκης, δεν πέρασε, Ανθόπουλος κερδίζει, αφήνει το τσαλώνη. Για να δούμε τώρα, παίζεται λέει ο βοηθός, Μπάλιος, Μπάλιος μέσα στην περιοχή, Μπάλιος γυρίζει την μπάλα και τον γκολ. Το γκολ και 0-1, 0-1 για την ομάδα της Χαλκιδόνας. Το 0-1 εδώ είναι γεγονός, εδώ στην... Ο Ζαρμπής είναι αυτός που σημείωσε τον γκολ. Ζαρμπής και 0-1. Κωνστάρου πάντα με στην περιοχή, πέρασε από όλους η μπάλα. Το σουτ που θα γίνει, καλή φάση από τον Χατζιαγοράκη, σουτ αριστερό, πλασέ, η μπάλα θα φύγει πάνω από τα δοκάρια από τον Χριστόγλου Χατζιαγοράκη. Λέει ο Κωνστάνογλου, Χατζιαγοράκης Παναγιώτης, Κωνστάνογλου, το αριστερό του Κωνστάνογλου και η μπάλα θα φύγει δίπλα από τα δοκάρια, αυτό το αριστερό πλασέ του Κωνστάνογλου, καλή φάση για τον Κεραυνό. Χατζιαγοράκης τώρα, θα βγάλει από την άμυγα, πολύ ωραία παλιά για τον Μιχαηλίδη. Μιχαηλίδης θα κάνει και τη σέντρα στο πίσω δοκάρι, θα γυρίσει ο Μινάς, όμως η μπάλα θα φύγει πάνω από τα σύρματα. Χατζιαγοράκης Χριστόδουλος, τελευταία στιγμή θα βγάλει ο Κοσκινάς αυτό το καλό φάουλ από τον Χατζιαγοράκη αριστερό και την τελευταία στιγμή η μπάλα κόρνερ. Ρεόκαστρο, Ρεόκαστρο, Χαλκιδόνα 0-1 από το πρώτο μήχρονο, αγώνας που είναι μια ευγενική προσφορά από την εταιρεία Πολιέκο. Πολιέκο, Γιάννης Καρακόλης, Βιπέθ Σύνδου. Με τηλέφωνο επικοινωνίας και συνεννόησης 2310-799-864, κινητό 6955-069-581, Πολιέκο.gr, Γιάννης Καρακόλης. Η κόντρα και σταματά τη φάση ο ίδιος ο διαιτητής, σταματά το παιχνίδι, θα δώσει ελεύθερο. Για να δούμε κιόλας, να δούμε τους παίχτες. Η Ευθυμιάδης. Και κάρτα, για να δούμε τι έχει γίνει εδώ. Ο διαιτητής, κόκκινη κάρτα. Στη φάση, μια φάση που δεν φαινόταν για κόκκινη. Κάρτα, δεύτερη κίτρινη στον Κωνστάνογλου. Θα φύγει ο Κωνστάνογλου από τον αγωνιστικό χώρο. Βγάζει τώρα για τον Μπάλιο. Μπάλιος πάνω στον Σεβαστίδη. Θα βγει Μπαλιάκη. Για να δούμε τώρα μόνος του. Θα χάσει μεγάλη ευκαιρία εκεί. Ο Μινάς δεν μπόρεσε να πλασάρει. Βγήκε στην πλάτη της άμυνας αυτή. Η παλιά πάρε βάλε από τον Χατζαγοράκη Χριστόδουλο. Τζίμας. Έγινε παλιά μακρύ Μπάλιος, πλασάρι για να δούμε τώρα τελευταία στιγμή και θα σωθεί η ομάδα του Κεραυνού τελευταία στιγμή εκεί από αυτό το Μακρόπουλο, το λάλο του Μακρόπουλο έλαβε ακριβώς πάνω στη γραμμή, θα βγάλει την μπάλα και θα γυρίσει ο Σεβασίδης, θα την πιάσει. Τσαλώνης, στην πλάτη σαν Ζαρμπής, βγαίνει Ζαρμπής μόνος του, Ζαρμπής και θα κάνει τον γκολ. Ζαρμπής και 0-2, 2 τα γκολ τα προσωπικά του Ζαρμπή, 2 τα γκολ της Χαλκιδόνας, 0-2 με τον ίδιο παίχτη. Η ομάδα της Χαλκιδόνας παίρνει ένα σοβαρό προβάδισμα εδώ μέσα στο Ρεόκαστρο.
και φάουλ. Ή στον Ανθόπουλο, στον Ανθόπουλο. Κάρτα στον Ανθόπουλο, δεύτερη κίτρινη και κόκκινη για την ομάδα της Χαλκιδόνας με 10 παίκτες και Χαλκιδόνα με 10 παίκτες και ο Κεραυνός. Για να δούμε τώρα, εκτελείται από το Χατζαγοράκη μες στην περιοχή. Η μπάλα φύγει δίπλα, μάλλον πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Κοσκινά. Καλό τραβηγμένο αυτό το φάουλ του. Νιάνιας, Νιάνιας μπαίνει μέσα, Νιάνιας και εκεί δεν ξέρω αν είναι κάτι πάνω στον Καπρίλη. Χέρι, διαμαρτυρίες για χέρι από πλευράς των γηπεδούχων. Ζαρμπής πάνω στον Χατζαγοράκη, Τάσιος. Τάσιος πάντα. Καμενίδης, Καμενίδης το σούτ. Μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα του Κεραυνού να μειώσει. Ο Καμενίδης όμως θα σουτάρει πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Βγάλει το Ζαρμπή. Ζαρμπής. Θα γυρίσει την μπάλα. Και εκεί ήταν μόνος του Παναγιωτόπουλος και θα κάνει το 0-3. Στις καθυστερήσεις Παναγιωτόπουλος θα κλειδώσει στην ουσία την νίκη για την ομάδα της Χαλκιδόνας. Και θα κάνει το 0-3 ο νεαρός Παναγιωτόπουλος. Εδώ κάπου όλα τελειώνουν στο παιχνίδι. 0-3 για την αναγέννηση Χαλκιδόνας. Σκέμπης, Καμενίδης. Για τον Τάσιο. Τάσιος μέσα στην περιοχή. Τάσιος θα κάνει το σουτ. Θα βγάλει τελευταία στιγμή εκεί ο τερματοφύλακας Κοσκινάς, τελευταία φάση και λύγει το παιχνίδι, 0-3 τελικό αποτέλεσμα.